Νίκας εις βασιλεύσει κατά βαρβάρου δωρούμενος και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευμα. Θα παρακαλούσα τους σεβαστούς πατέρες πριν αποχωρήσουν να μας αγιάσουν το χώρο εργασιών της ανέγερσης του νέου σχολείου. Να πάνε πίσω να τους ανοίξουν. Ευχόμεθα καλή σχολική χρονιά και ευλογημένη. Ξεκινάμε και ξεκινάτε μια καινούργια χρονιά κάτω από διαφορετικές συνθήκες και ευχόμαστε από καρδιάς να πάμε στην πλήρη ομαλοποίηση. Νομίζω ότι έχουμε κάνει τις σωστές κινήσεις από κοινού μαζί με τους εμεσάς τους εκπαιδευτικούς, ούτως ώστε σε σύντομο χρονικό διάστημα με την πλήρη ανακαίνιση και αναδόμηση των εγκαταστάσεων του Δημοτικού Σχολείου της χώρας της Άνδρου και χάρη στην δωρεά του Γιαννούλη του Καμπάνη να προχωρήσουμε και να παραδώσουμε το συντομότερο δυνατόν αυτό το έργο σε όλους στη μαθητική κοινότητα και στους εκπαιδευτικούς. Θέλω να σας ευχαριστήσω για μία ακόμη φορά και να πω επίσης ιδιαίτερα στους γονείς ότι ανά πάσα ώρα και στιγμή οι πόρτες του Δημαρχείου είναι ανοιχτές για να αντιμετωπίσουμε τυχόν λειτουργικά θέματα κατά τη διάρκεια αυτού του μεγάλου έργου. Ένα μεγάλο καλωσόρισμα, μια μεγάλη αγκαλιά για τα παιδάκια που έρχονται για πρώτη φορά φέτος στο σχολείο μας. Είναι η γενιά των τυχερών μαθητών. Αυτά τα παιδιά θα χαρούν ένα όμορφο, σύγχρονο, καινούριο σχολείο που θα διασφαλίσει όλα όσα απαιτούνται για τα επόμενα χρόνια, για τα πολλά επόμενα χρόνια. Καταφέραμε τελικά το σχολείο να λειτουργήσει στον ήδη υπάρχοντα χώρο. Μία λύση ξέρω με την οποία οι περισσότεροι, σχεδόν όλοι, δεχτήκατε με ανακούφιση. Δεν σας κρύβω ότι το ίδιο συμβαίνει και με εμάς. Δεν υπάρχει καμία επαφή με το εργοτάξιο, ούτε οπτική. Έχουμε πολύ καλή επικοινωνία με τον εργολάβο και το μηχανικό που παρίσταται. Η τεχνική υπηρεσία του Δήμου βρίσκεται και παρακολουθεί σχεδόν καθημερινά το έργο. Σίγουρα θα υπάρξει μία ταλαιπωρία. Σίγουρα θα υπάρξει μία όκληση. Εδώ θα είμαστε ακόμη πιο προσεκτικοί και ακόμη πιο αυστηροί σε ό,τι αφορά και την ασφάλεια και την όχληση. Ειδικά στους γονείς, καλό θα ήταν να συνοδεύουν τα παιδιά τους κάθε μέρα μέχρι την πόρτα του σχολείου. Τα παιδιά θα προαυλίζονται τόσο στο χώρο που υπάρχει επάνω, έξω από τις αίθουσες, όσο και σε αυτήν εδώ την αυλή. Το Δελματίο, η κυρία Ελένη Λαμπριάδου, το Ε1, ο κύριος Γιώργος Τινιακός, το Ε2, ο κύριος Δημήτρης Στεφάνου, το ΣΤΑ1, η κυρία Κουτρέσκου. Καλή χρονιά και από εμάς, καλή αρχή, καλώς ήρθατε όλοι. Ελπίζουμε φέτος να είμαστε στην τάξη και όχι μέσω υπολογιστή όπως θα δείτε τελευταία χρόνια. Να είμαστε όλοι καλά. Έχουμε δύο τμήματα πρωινά. Το ένα είμαι εγώ, είναι η Μεγέρα Μποζάκη, το άλλο είναι η κυρία Φραγκούλα. Είναι και δύο κοπέλες μόνιμες φέτος. Καινούργιες, τέλειες. Και το πρωί είναι η κυρία Κατερίνα Λιμπουσάκη, που ήταν και πρόπερση εδώ. Εδώ είναι γραμμένα τα όνομα των παιδιών, όπως θα θέλετε να δείτε μετά τα τμήματα. Αυτή την εβδομάδα θα λειτουργήσουν μόνο για δύο ώρες. 8 και 4, 8.30 προσέλευση. 10 και μισή θα φεύγουν τα παιδιά. Δεν χρειάζεται να φέρετε φαγητό καθόλου αυτή την εβδομάδα, μόνο νερό και τις μάσκες τους. Ας έχουν δύο μάσκες έξτρα στην τσάντα. Τζαντούλα και στο παγουρίνο και δύο μάσκες. Δεν θέλουμε κάτι άλλο. Το self-test, Τρίτη και Παρασκευή, θα μας το δείχνετε εδώ στην πόρτα. Θα παίρνετε το χαρτί πίσω, δεν τα κρατάμε. Οπότε πρέπει Δευτέρα και Τετάρτη να το ανεβάσετε στην πλατφόρμα. Όσοι το έχετε κάνει ήδη, δεν πειράζει. Απλά μου φέρετε αύριο το χαρτί. Θα διαβάσει το μήνυμα του Δημάρχου.